Υπάρχουν κάποια μέρη σε αυτόν τον κόσμο που μοιάζουν ξεχασμένα από το χρόνο. Μέρη όπου η ιστορία δεν γράφτηκε στα βιβλία, αλλά θαύτηκε βαθιά μέσα στο χώμα. Σήμερα, σας μεταφέρω σε ένα τέτοιο σημείο. Ένα απομονωμένο, πέτρινο φυλάκιο, χαμένο στις απόκρημνες πλαγιές του βουνού. Εκεί που κάποτε χτυπούσε η καρδιά του πολέμου, σήμερα βασιλεύει μόνο μια απόκοσμη σιωπή. Για τους πολλούς, αυτό το μέρος είναι απλά γκρεμισμένη τείχη και σκουριασμένα σίδερα. Για εμάς όμως, τους ερευνητές της χαμένης ιστορίας, κάθε πέτρα κρύβει μια ανάσα. Κάθε σπιθαμή γης κρύβει ένα μυστικό. Και το μυστικό που κρύβει αυτό εδώ το φυλάκιο, έχει τη λάμψη του καθαρού χρυσού. Οι θρύλοι των βουνών μιλούν για χαμένα λιμέρια, για αντάρτες και για κρυμμένα καζάνια. Όμως η ιστορία που θα σας διηγηθώ σήμερα είναι διαφορετική. Είναι η ιστορία ενός ανθρώπου που παγιδεύτηκε ανάμεσα στο καθήκον και την επιβίωση. Και άφησε πίσω του κάτι που περιμένει ακόμα εκεί, στο σκοτάδι, τον επόμενο κάτοχό του. Γυρίζουμε το ρολόι του χρόνου πολλές δεκαετίες πίσω. Σε μια εποχή άγρια, γεμάτη κακουχίες, φόβο και αίμα. Το φυλάκιο αυτό ήταν το τελευταίο χειρό πριν από την εχθρική γραμμή. Η απομόνωση ήταν απόλυτη. Οι στρατιώτες που υπηρετούσαν εδώ πάλευαν περισσότερο με το τσουχτερό κρύο και τη τρέλα της μοναξιάς, παρά με τον ίδιο τον εχθρό. Ανάμεσά τους, ένας νεαρός στρατιώτης. Το όνομά του χάθηκε στις σελίδες της ιστορίας, όμως η πράξη του έμεινε ζωντανή μέσα από ψιθύρους. Αυτός ο άνθρωπος, κάτω από συνθήκες που μόνο να φανταστούμε μπορούμε, βρέθηκε στην κατοχή μιας μικρής περιουσίας. 10 χρυσές λίρες Αγγλίας. 10 χρυσά νομίσματα, που εκείνη την εποχή σήμαιναν μια ολόκληρη ζωή. Μια ευκαιρία για ένα νέο ξεκίνημα μακριά από τη φτώχεια και τον όλεθρο του πολέμου. Όμως ο χρόνος του τελείωνε. Οι διαταγές για την άμεση εκένωση και αποχώρηση από την περιοχή έφτασαν ξαφνικά. Ο κίνδυνος να πέσει σε ενέδρα κατά την υποχώρηση ήταν τεράστιος. Αν οι εχθροί τον έπιαναν με τις λίρες πάνω του, ο θάνατος θα ήταν ακαριαίος και μαρτυρικός. Ο φόβος έσφιξε το στομάχι του. Έπρεπε να πάρει μια απόφαση μέσα σε λίγα λεπτά. Κοιτώντας γύρω του τους πέτρινους τοίχους του φυλακίου, πήρε την απόφαση που θα άλλαζε τη μοίρα αυτού του τόπου. Δεν θα έπαιρνε τις λίρες μαζί του. Θα τις άφηνε εδώ. Τις έσφιξε στη χούφτα του, ένιωσε το κρύο μέταλλο και τις έκρυψε. Τις εμπιστεύτηκε στο ίδιο το φυλάκιο, ορκίζοντας τον εαυτό του να επιστρέψει όταν τα όπλα θα σίγαζαν. Η ιστορία λέει ότι ο στρατιώτης αποχώρησε με το τάγμα του εκείνη την παγωμένη νύχτα. Όμως, η μοίρα παίζει συχνά παιχνίδια σκληρά. Τα χρόνια πέρασαν. Ο πόλεμος τελείωσε. Πληγές επουλώθηκαν, αλλά ο στρατιώτης δεν φάνηκε ποτέ ξανά στο φυλάκιο. Τι απέγινε? Χάθηκε σε κάποια άλλη μάχη? Φυλακίστηκε? Ή μήπως η ζωή τον ανάγκασε να φύγει μακριά, παίρνοντας το μυστικό μαζί του στον τάφο? Κανείς δεν ξέρει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι 10 χρυσές λίρες έμειναν εκεί. Έγιναν ένα με το χώμα, τις πέτρες και τις ρίζες των δέντρων που άρχισαν να αγκαλιάζουν το ερείπιο. Για δεκαετίες, το φυλάκιο στεκόταν βουβό, φυλάσσοντας το χρυσάφι σαν ένας πέτρινος φρουρός που αρνείται να παραδώσει τη σκοπιά του. Οι κυνηγοί χαμένων θησαυρών μιλούν συχνά για αυτό το μέρος, όμως οι περισσότεροι φοβούνται. Φοβούνται τις ιστορίες που θέλουν τις κρυμμένες λίρες των στρατιωτών να κουβαλούν μαζί τους την ενέργεια της αγωνίας εκείνης της τελευταίας νύχτας. Όμως εμείς δεν είμαστε σαν τους άλλους. Εμείς ακούμε την πρόκληση της ιστορίας. Και σήμερα, ήρθε η ώρα να σπάσουμε τη σιωπή αυτού του φυλακίου. Βρισκόμαστε ακριβώς στο σημείο. Πριν περάσουμε στο πιο κρίσιμο σημείο της έρευνας και ανάψουμε τον ανιχνευτή, αν αγαπάτε και εσείς την ιστορία, τα χαμένα λιμέρια και το μυστήριο των βουνών, κάντε τώρα μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι. Με ένα σας κλικ, γίνεστε μέλος της ομάδας μας και μας δίνετε τη δύναμη να συνεχίσουμε να εξερευνούμε τα πιο απομονωμένα σημεία. Έχετε συντονιστεί? Πάμε να δούμε τι κρύβεται κάτω από το χώμα. Η ατμόσφαιρα εδώ πάνω είναι βαριά. Νιώθεις ότι τα μάτια του παρελθόντος σε κοιτάζουν μέσα από τις χαραμάδες των τοίχων. Ο ανιχνευτής μετάλλων ανάβει. Αυτός ο πιστός μου σύντροφος είναι ο μόνος που μπορεί να ξεθάψει την αλήθεια από το σκοτάδι. Ξεκινάω τη σάρωση από την εσωτερική περίμετρο. Εκεί που οι στρατιώτες κάθονταν για να προστατευτούν από τα βλήματα. Κάθε ήχος που βγάζει το μηχάνημα κάνει την καρδιά μου να χτυπάει πιο δυνατά. Είναι απλά ένα παλιό καρφί? Είναι μια σκουριασμένη σφαίρα? Ή μήπως είναι το καθαρό, υψίσυχνο σήμα που κάθε metal detectorist ονειρεύεται να ακούσει? Ακούστε αυτόν τον ήχο. Αυτός δεν είναι ο ήχος του σιδήρου.
Αυτός είναι ένας ήχος γεμάτος ευγένεια. Το σήμα είναι σταθερό, βαθύ, καθηλωτικό. Το μυαλό μου πηγαίνει αμέσως στο στρατιώτη. Αν έκρυβε 10 λίρες, δεν θα τις έθαβε απλά στο κέντρο του δωματίου. Θα έψαχνε μια γωνιά, μια κρύπτη κάτω από μια μεγάλη πέτρα ή ίσως κοντά στο θεμέλιο του τοίχου, εκεί που θα μπορούσε να το ξαναβρει εύκολα. Το σκάψιμο σε τέτοια μέρη απαιτεί σεβασμό. Δεν σκάβουμε μόνο για το κέρδος. Σκάβουμε για να φέρουμε στο φως μια ιστορία που έμεινε θαμμένη για μισό αιώνα. Κάθε εκατοστό χώματος που αφαιρώ με φέρνει πιο κοντά στην απάντηση. Είναι η ιστορία του φυλακίου αληθινή ή ένας ακόμα μύθος των βουνών? Η αναζήτηση της ιστορίας δεν τελειώνει ποτέ. Είτε το έβριμα είναι μια χούφτα χρυσές λίρες, είτε ένα σκουριασμένο στρατιωτικό σήμα, η πραγματική αξία βρίσκεται στο ταξίδι. Στην αδρεναλίνη της στιγμής που το μέταλλο συναντά ξανά το φως του ήλιου μετά από τόσες δεκαετίες. Αυτό το απομονωμένο φυλάκιο μας είπε τη δική του ιστορία σήμερα. Μας θύμισε ότι κάτω από τα πόδια μας, εκεί που περπατάμε ανέμελοι, κρύβονται οι ζωές, οι ελπίδες και οι φόβοι των ανθρώπων που πέρασαν πριν από εμάς. Εσείς τι πιστεύετε? Κατάφερε ο στρατιώτης να σώσει το θησαυρό του, ή οι 10 λίρες περιμένουν ακόμα τον επόμενο ερευνητή που θα έχει το κουράγιο να τις αναζητήσει? Αν σας μάγεψε αυτή η ιστορία και θέλετε να πάμε μαζί στο επόμενο χαμένο λιμέρι, στα επόμενα ερείπια γεμάτα μυστικά, κάντε ένα like στο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, η ιστορία είναι εκεί έξω και περιμένει να ανακαλυφθεί. Καλά σκαψίματα σε όλους.